Στο θέμα πρώτο, στο ερώτημα Α1, μας ζητούσε τον ορισμό του ορισμένου ολοκληρώματος, ο οποίος βρίσκεται στο σχολικό βιβλίο στη σελίδα 234. Στο Α2 είχε 5 ερωτήσεις σωστού λάθους, όπου η σειρά είναι το Α σωστό, το Β σωστό, το Γ λάθος, το Δ λάθος και το Ε σωστό. Στο Α3 είχε να συμπληρώσουμε κάποια κενά. Ολοκλήρωμα από α ως β ημίτονο χ ντε χ ισούται με μείον συν ημίτονο β συν συν ημίτονο α. Παράγωγος σε επί f του χ είναι σε επί f τόνος του χ και η παράγωγος του χ στην α είναι α επί χ στην α-1. Προχωράμε στο θέμα δεύτερο, στο οποίο έδινε μια κλαδική συνάρτηση και στο πρώτο ερώτημα ζητούσε να υπολογίσουμε το πλευρικό όριο στο 1 πλην. Παίρνουμε λοιπόν το κομμάτι α τετράγωνο χ συν ln χ και με αντικατάσταση βρίσκουμε ότι αυτό το όριο ισούται με α στο τετράγωνο. Στο β2 ήθελα να δείξουμε ότι το άλλο πλευρικό, στο 1 συν της f του χ, ισούται με 4. Κάνουμε στον αριθμητή παραγοντοποίηση και πολλαπλασιάζουμε και με τη συζυγή παράσταση στο πλάσμα και μετά από πράξη το αποτέλεσμα όντως βγαίνει 4. Και τέλος, στο β3 να βρούμε για ποιες τιμές του α η συνάρτηση είναι συνεχής στο χ0 ίσον 1. Λέμε ότι για να είναι η f συνεχής στο χ0 ίσον 1 θα πρέπει τα πλευρικά να είναι μεταξύ τους ίσα και ίσα με την τιμή f του 1, άρα οι τιμές του πραγματικού αριθμού α είναι το συν 2 και το μείον 2.